Πολύ καλησπέρα σας. Πώς είστε? Ελπίζω να είστε καλά. Προς το παρόν. Γιατί σε λίγο δεν θα είστε καλά. Τουλάχιστον εσείς που κατοικείτε στην Αμερική. Γιατί αυτό που θα σας βάλω να ακούσετε σε λιγάκι, το άκουσα στο TikTok και λίγο πολύ επιβεβαίωσε μέρος, όχι εξ ολοκλήρου, των θεωριών που είχα αρχίσει να σχηματίζω στο μυαλό μου. Και δεν ξέρω, παρένθεση, έχετε διαβάσει τον τίτλο της σημερινής εκπομπής? Τον τίτλο της σημερινής εκπομπής τον έχετε διαβάσει? Ο λόγος για τον οποίο τον έγραψα έτσι όπως τον έγραψα είναι γιατί αν τον έγραφα διαφορετικά, και σε λίγο που θα δούμε το βίντεο θα καταλάβετε πάρα πολύ καλά τι εννοώ, ο λόγος που δεν έγραψα άλλες λέξεις που έχω χρησιμοποιήσει πολλές φορές στο παρελθόν και σχετίζονται με τη Γερμανία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Ωραία. Έχουμε αρχίσει και καταλαβαίνουμε λίγο γιατί θα μιλήσουμε σήμερα. Πολύ καλά. Ο λόγος λοιπόν που δεν χρησιμοποίησα άλλους τίτλους είναι επειδή ξέρω ότι με το που θα τους δει ο αλγόριθμος, θα πει τι κάνει αυτός. Τι είναι αυτό πάλι που ανέβασε? Εδώ χρησιμοποιεί διάφορες λεξούλες οι οποίες λίγο πολύ ξύνουμε το κεφάλι μας και λέμε είναι απαγορευμένες. Είναι απαγορευμένες γιατί όμως? Γιατί κάποιοι δεν θέλουν καθόλου να ακούγονται και, αν θέλετε να το θέσουμε και έτσι, να συζητιούνται αυτά τα πράγματα τα οποία θα συζητήσουμε σήμερα. Είναι άκρος επικίνδυνα, άκρος σοβαρά και θα ήθελα όσοι από εσάς έχετε συγγενείς στην Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες, και όσοι είστε στο κανάλι μου ήδη, ξέρω ότι είστε αρκετοί από την Αμερική, πάνω από 1.000 άτομα, τουλάχιστον 1.000 άτομα στην Αμερική, κάντε το κοινοποίηση να το παρακολουθήσει ο κόσμος. Εγώ θα προσπαθήσω να αναλύσω όσο μπορώ πιο αντικειμενικά αυτά που θα ακούσετε σε λιγάκι. Είναι στα αγγλικά, μη στεναχωριόσαστε όμως, θα σας τα μεταφράσω όσο μπορώ καλύτερα στα νέα ελληνικά και από εκεί και πέρα θα κάνουμε και μία ανάλυση η οποία θα περιλαμβάνει και την ιστορία αλλά και φυσικά την επικαιρότητα η οποία μας καίει τόσο πολύ, καθώς λίγο πολύ ο κόσμος έχει αρχίσει και καταλαβαίνει ότι αυτό που γίνεται στην Αμερική δεν είναι καθόλου μα καθόλου να το παίρνουμε έτσι στα ψηλά. Λοιπόν, δεν θα πω κάτι παραπάνω. Μια υπενθύμηση να κάνετε like στο βίντεο και φυσικά να μου γράψετε οπωσδήποτε μετά τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια μόλις θα τελειώσει η εκπομπή, καθώς περιμένω η εκπομπή αυτή λογικά να ξεσηκώσει όχι θύελλα αντιδράσεων, διάφορες έτσι αντιδράσεις και στην Ελλάδα και στον υπόλοιπο τον κόσμο. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι κάντε λίγη υπομονή, ακούστε 3 λεπτάκια το βιντεάκι αυτό, είναι στα αγγλικά και μετά θα τα πούμε. Οπότε εγώ, μιας και είμαστε live, κατεβαίνω πιο χαμηλά και ακούστε τι γίνεται στην Αμερική. Και επαναλαμβάνω, ο τίτλος της σημερινής εκπομπής είναι «Κυβερνάνε αρχαίοι Έλληνες ακροδεξιοί την Αμερική». Το λέω χαλαράρα, έτσι άνετα, αλλά δεν είναι. Δεν είναι. Πάμε να το ακούσουμε. Λοιπόν, μπαίνω εγώ σε mute και μπαίνει το βίντεο από το TikTok και θα μου πείτε μετά την άποψη και τη γνώμη σας. Ή καλύτερα γράψτε την. Εντάξει, πάμε. Our ancestors built the cities. They produced the art and architecture. They built the industry. Erica stands on the shoulders of thousands of years of warriors, of women who raised up families, raised up city, raised up industry, raised up civilization, who pulled us out of the caves and the darkness into the light. The light will defeat the dark. We will prevail over the forces of wickedness and evil. They cannot imagine what they have awakened. They cannot conceive of the army that they have arisen in all of us.
because we stand for what is good, what is virtuous, what is noble. And to those trying to incite violence against us, those trying to foment hatred against us, what do you have? You have nothing. You are nothing. You are wickedness, you are jealousy, you are envy, you are hatred. You are nothing. You can build nothing. You can produce nothing. You can create nothing. We are the ones who build. We are the ones who create. We are the ones who lift up humanity. Yeah. Okay, this one is actually freaky, so stick until the end. We start with this guy. Remember him? This is Richard Spencer. He briefly became the most famous neo-Nazi in America after Trump's first election with this speech. Hail Trump! Hail our people! Hail victory! This is when neo-Nazis were starting to rebrand as alt-right, but as you can see, they were still super mask off. If you don't know, Hail Victory is English for Sieg Heil. Anyway, listen closely to this part of the speech. To be white is to be a striver, a crusader, an explorer, and a conqueror. We build, we produce, we go upward. And that is a regular neo-Nazi talking point that you hear often these days, that white people build, create, invent things, that they're the source of civilization or whatever. Keep that in the back of your mind, but enough of Richard Spencer for now. Ωραία. Λοιπόν, το ξεκίνησα ανάποδα. Θα το πιάσουμε όμως πάρα πολύ καλά. Richard Spencer. Τι είπε? Τον ακούγατε όλοι, έτσι. Προφανώς και μιλούσε για white supremacy. Δηλαδή, ότι η λευκή φυλή είναι από πάνω και κάνει αυτό, κάνει εκείνο, δημιουργεί, πλάθει τον κόσμο, τα κάνει όλα καλύτερα, όλοι οι υπόλοιποι είναι χάλια, εμείς είμαστε στην κορυφή, εμείς τα κάνουμε όλα καλύτερα, εμείς είμαστε οι τέλειοι και ούτω καθεξής. Και πολλά άλλα. Και φυσικά είδαμε στο ακροατήριό του ότι υπήρχαν πάρα πολλά άτομα τα οποία σήκωσαν το χεράκι τους, όπως το σηκώνανε και εδώ πέρα μερικοί δικοί μας πριν από λίγα χρόνια. Θυμόσαστε? Πολύ ωραία. Και όπως το έχει σηκώσει και ένας ποδοσφαιριστής κάποια στιγμή, νομίζω. Δεν θα πω όνομα, δεν χρειάζεται. Φαντάζομαι θυμόσαστε όμως ότι και ένας ημεδαπός Έλληνας ποδοσφαιριστής είχε κάνει αυτή την ίδια τη χειρονομία και προφανώς και το πλήρωσε, νομίζω, με την καριέρα του. Νομίζω. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Λοιπόν, μια στιγμή αδυναμίας ενδεχομένως. Ωραία. Πάμε τώρα όμως να δώσουμε ικανοποίηση στο κοινό όσον αφορά τον τίτλο. Γιατί γραφοκυβέρνανε αρχαίοι Έλληνες ακροδεξιοί την Αμερική. Και γιατί έχω βάλει και από δεξιά την αμερικάνικη σημαία και από αριστερά την ελληνική. Δεν το κάνω τυχαία. Πάμε να ακούσουμε τη συνέχεια, γιατί ο κύριος που μίλησε στην αρχή είπε κάτι εκπληκτικό στην αρχή της ομιλίας του, την οποία δεν σας την έδειξα. Πάμε να συνεχίσουμε. Συνεχίζουμε. Because this rotten hard-boiled egg is Stephen Miller. He's one of the only high-level White House staffers that stayed with Trump after his first term. And he's Trump's main immigration advisor, the architect of Trump's immigration policy. And even though he comes from a Jewish family, his own family members say that guy totally would have been an SS officer back in the day. Anyway, this is a section of his speech at the Charlie Kirk Memorial. Our lineage and our legacy hails back to Athens, to Rome, to Philadelphia, to Monticello. Our ancestors built the cities. They produced the art and architecture. They built the industry. Erica stands on the shoulders of thousands of years of warriors, of women who raised up families, raised up city, raised up industry, raised up civilization. Τα υπόλοιπα φαντάζομαι τα είχατε ακούσει στην αρχή της εκπομπής, έτσι. Και βλέπω ότι ο αλγόριθμος ήδη ξυνίζει με αυτό που ανέβασα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τι λέει εδώ αυτός ο ομιλητής, ο Μίλερ? Καταρχάς, να κάνουμε μια σύσταση. Το οποίο φυσικά και το λέει και ο άνθρωπος που ανέβασε την εκπομπή και το γράφουν φυσικά και διάφοροι άνθρωποι, TikTokers, Αμερικάνοι, στα σχόλια, ότι προφανώς πρόκειται για ένα άτομο το οποίο είναι
εβραϊκής καταγωγής. Καταγωγής στο θρήσκευμα. Τι είπε? Θα το ξανακούσουμε. Λοιπόν, ανέφερε 4 λέξεις, 4 ονόματα πόλεων. Την αρχαία Αθήνα, πρώτη. Δεύτερη τη Ρώμη, τρίτη τη Φιλαδέλφια, όχι της Αθήνας να φανταστώ. Και τέταρτη Μοντιτσέλο, πώς το είπε? Λοιπόν, η αρχαία Αθήνα είναι, ξέρετε, για τους Αμερικανούς, πηξίδα. Σημείο αναφοράς. Ό,τι κάνουν υποτίθεται βαστάει από εκεί. Μετά λέει τη Ρώμη, μετά τη Φιλαδέλφια, η οποία Φιλαδέλφια φυσικά κάποιοι γράφουν στα σχόλια στο TikTok ότι πρόκειται για της Αιγύπτου, πρόκειται για της Μικράς Ασίας. Εγώ έγραψα ότι αν αναφέρθηκε σε κάποια πόλη στη Μεσόγειο, είναι στη Μικρά Ασία η Φιλαδέλφια, εξού και Νέα Φιλαδέλφια. Λοιπόν, όχι. Αναφέρεται στην Φιλαδέλφια της Αμερικής. Γιατί και το Μοντιτσέλο αυτό που αναφέρει πάλι έχει σχέση νομίζω με τον Τζέφερσον και πάλι έχει σχέση με τους πατέρες της Αμερικής. Ωραία. Σχετίζεται δηλαδή με τους founders. Λες και τη βρήκαν την Αμερική από κάποιους άλλους. Λοιπόν, έχει λοιπόν σχέση με τους founders. Η Φιλαδέλφια που αναφέρει. Και πάλι φυσικά το όνομα δεν είναι καθόλου τυχαίο που έχουν δώσει στην πόλη όπου υποτίθεται έγινε νομίζω η διακήρυξη της Αμερικανικής Ανεξαρτησίας. 4 Ιουλίου. Ωραία. Και τα πράγματα γίνονται πάρα πολύ παράξενα και πολύπλοκα. Πάρα πολύ παράξενα. Που λέει με ιδιαίτερη έμφαση και δεν μπορώ να το καταλάβω, εμείς, προσέξτε το λίγο αυτό, εμείς χτίσαμε την αρχαία Αθήνα και την Ρώμη, εμείς, το κάνει με τόση έμφαση και λέει ας πούμε ότι εμείς χτίζουμε τα πάντα, εμείς είμαστε μπροστά στην πρόοδο, στην ανάπτυξη, στην εξέλιξη, στην καινοτομία, εμείς, οι μάνες μας, οι μητέρες μας, οι γυναίκες μας, οι λευκές μάνες μας. Εγώ μετράω για λευκός. Δεν ξέρω. Οι χιτλερικοί θα με είχαν εκτελέσει άραγε. Ποιος ξέρει. Ποιος ξέρει. Λοιπόν. Αυτά στα βλέπουν οι ίδιοι που ο ίδιος ο ηγέτης τους ήταν καστανός. Έτσι. Αναφέρομαι φυσικά στον αδελφό. Ο Αδόλφος ήταν καστανός. Το λες και μελαχρινό. Δεν το λες ούτε καστανό ξανθό, ούτε ξανθό, ούτε Άτλαντα το λες. Έτσι. Υπάρχει θεωρία ότι οι Άτλαντες ήταν κατάξανθη, έτσι, με μπλε μάτια, ωραία. Αυτό όσον αφορά την καθαρότητα. Λοιπόν, και με εντυπωσιάζει πάρα πολύ που ένας εβραϊκής καταγωγής, Μίλλερ, έτσι, λοιπόν, κάνει τέτοιες σφοδρές δηλώσεις και λέει εμείς ήμασταν εκεί, εμείς, κοιτάξτε μας, εμείς οι λευκοί. Παρένθεση εδώ που μου θυμίζει λίγο και τον Μάρκ Ζούκερμπεργκ. Εντάξει. Εμείς λέει ήμασταν εκεί. Μάλιστα. Εσείς ποιοι? Ποιοι? Γιατί ο κόσμος φυσικά στα σχόλια γράφει ότι αυτό δεν έχει καμία σχέση. Ποια αρχαία Ελλάδα και Ρώμη? Η σημερινή, δηλαδή οι άνθρωποι που είναι μορφωμένοι και κατοικούν στην Αμερική λένε τι σχέση μπορεί να έχει η σημερινή Αμερική με την αρχαία Ελλάδα και την Ρώμη? Γιατί εδώ αυτό που κάνει είναι γερμανική προπαγάνδα. Δεν ξέρω αν μπορώ φυσικά να πω παραπάνω, γιατί σας λέω ότι ο αλγόριθμος ήδη με το που ξεκίνησα να στριμάρω την εκπομπή ήδη την κατέβασε κιόλας. Έτσι. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Μιλάω εδώ και περίπου, πόση ώρα παιδιά μιλάω? 15 λεπτά. Έπρεπε να είχαν συνδεθεί τουλάχιστον 1500 άτομα και έχουν συνδεθεί 103! 103! Γιατί δεν θέλουν ο κόσμος να μαθαίνει τίποτα για αυτά που συμβαίνουν στην Αμερική. Τίποτα. Δεν θέλουνε να μαθαίνει ο κόσμος στην Ευρώπη αυτά που γίνονται τώρα στην Αμερική. Και αν ο κόσμος δεν έχει την νοημοσύνη να το καταλάβει, υπάρχει πρόβλημα. Δεν μπορώ διαφορετικά να το πω. Υπάρχει πρόβλημα. Για αυτούς που δεν μπορούν να το καταλάβουν, θα το κάνω πολύ πιο απλό στην κατανόηση. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με κάποιους οι οποίοι κινούν τα νήματα στην Αμερική, οι οποίοι προφανώς έχουν σχέσεις
αγαστές με τη Γερμανία, θυμίζω την επιχείρηση Paperclip και όχι μόνο, τα έχω αναφέρει στην απαγορευμένη ιστορία, 24 βίντεο απαγορευμένη ιστορία που μιλάμε για την εναλλακτική ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, όχι έτσι όπως μας την έχουν παρουσιάσει στο σχολείο και στα σχολικά τα εγχειρίδια και στα μαθήματα, έτσι όπως την παρουσίασε ο Ντάγκλας Ντίτριχ, ο οποίος έχει εργαστεί και για το Πεντάγωνο και έχει δει έγγραφα και λέει όχι, δεν είναι αυτή η ιστορία όπως μας την παρουσιάζουν. Υπάρχει και τρίτη δύναμη παγκοσμίως. Λέει ο άλλος, τι, υπάρχει και τρίτη δύναμη παγκοσμίως. Ναι, υπάρχει και τρίτη δύναμη παγκοσμίως. Και δεν είναι ούτε η μία είναι Αμερική, η άλλη είναι η Ρωσία και η άλλη δεν είναι ούτε η Αυστραλία, ούτε οι Γάλλοι, ούτε οι Μογγόλοι, ούτε οι Αφρικάνοι, ούτε η Μεσόγειος, ούτε η Τουρκία, ούτε το Ιράν, κανείς. Η τρίτη δύναμη, λέει ο Ντίτριχ, είναι μια άλλη δύναμη. Ποια δύναμη? Μια δύναμη που δραστηριοποιήθηκε το 40. Ναι, μα εμείς νομίζαμε ότι αυτή έχει τελειώσει, την έχουν υποέλεγχο οι σύμμαχοι και ούτω καθεξής. Ναι, ναι. Για δες τα βίντεο μου, για δες τα βίντεο σου, get your ass που λένε και οι Αμερικάνοι, και δες τα βίντεο μου για την απαγορευμένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Γιατί καμία σχέση? Αυτοί όλοι πώς πήραν τόση δύναμη τώρα στην Αμερική? Πώς πήραν τόση δύναμη? Και σε περίπτωση που δεν το καταλαβαίνετε, μιλάμε για αυτούς που ασπάζονται το δόγμα του 88. Να τον απολαύσουμε? Τι λέτε? Who pulled us out of the caves and the darkness into the light. Our lineage and our legacy hails back to Athens, to Rome, to Philadelphia, to Monticello. Our ancestors built the cities. They produced the art and architecture. They built the industry. Erica stands on the shoulders of thousands of years of warriors, of women who raised up families, raised up city, raised up industry, raised up civilization, who pulled us out of the caves and the darkness into the light. The light will defeat the dark. We will prevail over the forces of wickedness and evil. They cannot imagine what they have awakened. They cannot conceive of the army that they have arisen in all of us. Because λοιπόν, τι λέει? Λέει ότι δεν ξέρουν αυτό που έχουν ξυπνήσει και δεν ξέρουν και δεν γνωρίζουν τον στρατό που έχουν ξυπνήσει. Έτσι. Αυτά τα λέει τώρα ένας άνθρωπος, προσέξτε τώρα λίγο αυτό, δημόσια. Αυτά όλα τα λέει δημόσια. Ο κόσμος τον ακούει, έτσι, και του δίνει φυσικά θερμά συγχαρητήρια και ούτω καθεξής, και όλοι είναι ευτυχισμένοι και τραλαλού τραλαλά, και φυσικά συνεχίζω και παρακολουθώ και βλέπω τον αλγόριθμο και παρατηρώ ότι δεν το σμπρώχνει το βίντεο αυτό. Οτιδήποτε έχει να κάνει με το Ισραήλ, με τον Τραμπ, με την Αμερική, με τους νεοχριστιανούς, με τους σιωνιστές, δεν το προωθεί. Και φυσικά με τους Γερμανούς. Γιατί αν δεν έχετε καταλάβει τόση ώρα γιατί μιλάω, αυτοί όλοι είναι απόγονοι των Γερμανών του 40. Έτσι, έχουν λίγο, ας το πούμε έτσι, τα θεματάκια τους με το χρώμα. Δηλαδή εμένα αν με βλέπαν τώρα μου λέγανε στα καζάνια της κόλασης να πας. Έτσι, πόντιε. Τι έχετε να πείτε και να δηλώσετε για όλα αυτά? Γιατί εμένα μου φαίνονται πάρα πολύ τραβηγμένα, μου φαίνονται πάρα πολύ παράξενα, μου φαίνονται πάρα πολύ περίεργα, και βλέπω ότι η Αμερική έχει πρόβλημα. Η Αμερική έχει πρόβλημα. Δεν θυμάμαι να έχει βοηθήσει ποτέ ο ρατσισμός κάποια χώρα. Ναι, εντάξει,
Να υπάρχει ομόνοια, να μην έρχονται λαθρομετανάστες, τα ξέρετε, τα υποστηρίζω όλα αυτά. Τα έχω υποστηρίξει σε δεκάδες εκατοντάδες βίντεο, έτσι. Αλλά εδώ νομίζω πως το πράγμα αρχίζει λίγο και αλλάζει. Γίνεται λίγο πιο μπερδεμένο, γίνεται λίγο πιο πολύπλοκο και οι Αμερικάνοι πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα έχουν πρόβλημα. Βέβαια, αυτοί που στήριξαν το Trump administration, έτσι, ξέρανε τι έπεται, δεν είναι χαζοί. Ξέρανε ότι the policies, οι πολιτικές δηλαδή, που θα ακολουθήσει θα είναι αυτές. Και το βλέπουμε φυσικά και με το Ισραήλ, που έχουν εξαγορασμένη τη Χαμάς και τώρα η Χαμάς λέει δεν βρίσκουμε πτώματα, μπήκε η Χαμάς μες στη Γάζα, καθάρισε και ό,τι υπόλοιπο είχε μείνει από Παλαιστίνιους. Σας κάνει εντύπωση? Να μην σας κάνει εντύπωση, γιατί ούτως ή άλλως για αυτούς δουλεύουν. Από την πρώτη μέρα το λέω ότι είναι δική τους, είναι οργάνωση δική τους. Έτσι. Τι να λέμε τώρα. Στα χαρτιά αντίπαλοι και στη μάχη μέσα είμαστε φιλαράκια. Έτσι. Μεγαλώνουμε τη χώρα. Τη μεγαλώνουμε τη χώρα, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αναφέρομαι στην όμορφη χώρα με το άστρο του Δαβίδ. Μεγαλώνουμε. Κάνουμε ό,τι μπορούμε να δείξουμε ότι οι άλλοι όλοι είναι κακοί και εμείς είμαστε καλοί. Έτσι. Οι κακοί οι άλλοι. Όλοι οι υπόλοιποι είναι κακοί. Λοιπόν, σχόλιο δικό μου όσον αφορά αυτό που λέει ότι είναι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων. Το γράφει και ο κόσμος στο TikTok. Μιλάμε για Βρετανούς, μιλάμε για Ιρλανδούς, μιλάμε για Ιταλούς, μιλάμε για Γερμανούς, μιλάμε για Ολλανδούς. Ναι, έχει και Έλληνες στην Αμερική. Έχει και Έλληνες. Αλλά δυσκολεύομαι να πιστέψω ότι το λέει έτσι ο Μίλλερ, ο οποίος είναι ένας Εβραίος, έτσι, το ξαναλέω, είναι ένας Εβραίος. Και λέει εμείς ήμασταν εκεί στην Αθήνα και στην Ρώμη που σηκώναμε αυτά τα κτίρια. Τότε να μας μίσεις και στα Λευστίνα μυστήρια. Μίλλερ, αφού ξέρεις και ήσουν εκεί πώς έχτιζαν οι πρόγονοί σου, έτσι, την Αθήνα και τις Αθήνες, να μας μίσεις κιόλας στα μυστήρια και της δόμησης και της αρχιτεκτονικής και της τέχνης και των αγαλμάτων και των μαρμάρων και να μας διδάξεις και εμάς. Γιατί και εμείς δεν ξέρουμε και πολλά πράγματα, μην νομίζεις, είμαστε ψιλοαμύητοι εδώ στη χώρα αυτή. Λοιπόν, ξέρω ότι αυτή η εκπομπή θα ξεσηκώσει σάλο, ξέρω ότι στα σχόλια, δηλαδή και ο αλγόριθμος να μην της μπρώξει την εκπομπή, δεν με νοιάζει. Ξέρω ότι στα σχόλια από κάτω θα γίνει χαμούλης, γιατί υπάρχουν πολλοί ακροδεξιοί στην Ελλάδα, υπάρχουν πολλοί από την άλλη μεριά που είναι τραμπικοί γιατί γουστάρουν φράγκα, χρήμα και λούσα και παρέλαση με τη μελάνια και αυτό τους αρέσει πάρα πολύ. Το γουστάρετε πολύ, ειδικά εσείς οι γυναίκες. Κάποιες γυναίκες γουστάρετε πολύ να βλέπετε λευκά ανδράκια πλούσια, ζάμπλουτα και να το παίζουν. Ας είναι παππούς και δεν έχει πλέον τέτοιο κούκου. Λοιπόν, γουστάρετε όμως να βλέπετε τέτοιους άντρες να πουλάνε εφέ, να κάνουν εφελίκια, να είναι εφετζίδες και να το παίζουν μάγκες. Το θέμα είναι τι γίνεται στην πράξη. Τι γίνεται στην πράξη. Έτσι. Γιατί όλο αυτό το πολύ ωραίο κίνημα, αν αρχίσει και παίρνει έκταση στην Αμερική, μετά πού θα προχωρήσει? Έχει να πάει στο βορρά. Στο βορρά ποιος είναι? Ο Καναδάς. Και έχει να πάει και στο νότο, στους Μεξίκα, έτσι, στους Αζτέκους, στο Μεξικό. Και ήδη απλώνουν και τα χεράκια τους στη Βενεζουέλα. Δεν ξέρω αν το είδατε. Και στη Βενεζουέλα θέλει να εξαπλωθεί. Ήδη το σκέφτεται ο Τραμπ να κάνει και μια ψηλοεπέμβαση στη Βενεζουέλα. Γιατί δεν του αρέσει αυτά που ακούει τελευταία από το Μαδούρο. Φυσικά είχαμε και τις δηλώσεις με τη Γρυλανδία και με άλλες περιοχές, αρκτικές περιοχές, αυτά, πετρέλαια, αέρια, λιώνουν οι πάγοι, ευκαιρία τώρα σου λέει να ταΐσουμε
τα εκατομμύρια των Αμερικανών. Καλά κάνει. Εντάξει, καλά κάνει. Θα πει ο άλλος. Αγαπάει τη χώρα του, ρε. Τι θες εσύ? Αγαπάει τη χώρα του. Αρκεί να είσαι άσπρος. Αγαπάει τη χώρα του αρκεί να είσαι άσπρος. Γιατί αν είσαι μαυρούλης, θα έχεις πρόβλημα αν είσαι μαυρούλης. Ή Μεξικάνος. Ξέρω λοιπόν ότι θα ξεσηκωθούν αρκετοί. Ξέρω ότι θα έχει χολή κάτω από το βίντεο. Ξέρω φυσικά ότι θα έχει και normal άνθρωπους που θα σχολιάσουν όλα αυτά τα εκτενόμενα. Εκεί θέλω εγώ να μείνω όμως. Εκεί θέλω, γιατί με ιδιαίτερη έτσι έπαρση. Πρώτη φορά ακούω έναν Εβραίο με τόση έπαρση να πει εμείς ήμασταν εκεί στην αρχαία Αθήνα και στη Ρώμη και τα χτίζαμε όλα αυτά. Οι μάνες μας, οι γυναίκες μας, εμείς. Έτσι. Λίγο να το βουλώσω για ένα δευτερόλεπτο και να ακούσετε ξανά λίγο στην αρχή και να δείτε με τα μάτια σας τι κάνουν. Δείτε τα μόνοι σας. Μην μπείτε μετά ο θετικός, δεν το έδειξε. Δες το μόνο σου και κρίνε μόνο σου. Εγώ θα ξαναμικρίνω. Εντάξει, και θα παρακολουθώ hinter den Kulissen που λένε και οι Γερμανοί. Λοιπόν, κάτσω εδώ κάτω, δίπλα στην όμορφη την Αμερικανίδα. Λοιπόν, κλείνω. Zip it που λένε. Και για ξανακούστε λίγο τι λέει στην αρχή ο Spencer. Λέγεται αυτός στην αρχή. Για ακούστε λίγο. Okay, this one is actually freaky, so stick until the end. We start with this is Richard Spencer. He briefly became the most famous neo-Nazi in America after Trump's first election with this speech. Hail Trump! Hail our people! Hail victory! Hail victory. Hail victory, έτσι. Σε περίπτωση που δεν ξέρετε. Και το hail τι είναι? Και το hail victory που λέει είναι Sieg Heil. Δεν ξέρω δηλαδή ο κόσμος από αυτό το βίντεο τι θα πάρει. Και ξέρω ότι ο αλγόριθμος δεν θα το σμπρώξει, γι' αυτό αν δεν το κοινοποιήσετε δεν θα το δει κανένας. Θα το δουν 700 άτομα όλο και όλο. Το ξαναλέω. Αν δεν κάνετε κοινοποίηση δεν θα το δει κανένας. Όπως το ανέβασα, έτσι θα παραμείνει hinter den Kulissen. Για άλλη μια φορά θα το πω. Λοιπόν, το ακούσατε αυτό? Το hail. Έτσι ακριβώς προσφωνούσανε τον Αδόλφο οι Γερμανοί. Τυχαίνει να έχω μεγαλώσει και στη Γερμανία. Το έχω πει, έτσι. Και να ξέρω πάρα πολύ καλά αυτή την κουλτούρα. Την έχω ζήσει στο πετσί μου. Αναφέρομαι στην χιτλερική κουλτούρα. Εντάξει. Όσο και αν δεν το πιστεύετε, ναι, μέχρι το 95-2000 υπήρχε ακόμα. Σε πάρα πολύ κόσμο. Εντάξει. Και σε γείτονές μου και σε παππούδες και σε γιαγιάδες και στις ομάδες που έπαιξα, παντού υπήρχε. Παντού. Λοιπόν. This is when neo-Nazis were starting to rebrand as alt-right, but as you can see, they were still super mask off. If you don't know, Hail Victory is English for Sieg Heil. Hail Victory is Sieg Heil. Και λέει στην αρχή, τουλάχιστον στην πρώτη Trump administration, λέει στην αρχή, ήταν λίγο κρυμμένη ρε παιδί μου, και αυτός και ο Elon Musk, ξέρεις, δεν το πολύ διαφημίζανε, παιδιά, εδώ παίζεται μπάλα πλέον από την τρίτη δύναμη. Από την τρίτη δύναμη του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Ούτε την Αμερική ούτε τη Ρωσία. Την τρίτη δύναμη. Εντάξει. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Πιστεύω ότι το βίντεο μίλησε από μόνο του. Εγώ πιστεύω πως ό,τι είπα ήταν πάρα πολύ λογικό. Δεν μπορείς να τα πεις πιο λογικά. Από εκεί και πέρα θα περιμένω να διαβάσω σχόλια, θα περιμένω να σβήσω σχόλια, θα περιμένω να διαγράψω
ακραία σχόλια. Αυτό να το ξέρετε, να το περιμένετε. Θα περιμένω επίσης να μπανάρω άτομα τα οποία θα εκφράσουν ακραίες, ας το πω έτσι, απόψεις. Εγώ ξέρετε πάντοτε ότι είμαι εκεί που πρέπει να είμαι, στη μέση, μαζί με τον Λιονέλ Μέση, στη μέση, και απλά περιμένω να δω τις επόμενες εξελίξεις. Θα ήθελα πάρα πολύ, αν τύχει, που δεν πρόκειται, γιατί οι άνθρωποι μου λένε ότι δεν μας στέλνει τα βίντεο στους αλγόριθμους, αλλά αν τύχει και είσαστε στην Αμερική και δείτε την εκπομπή μου, θα ήθελα να μου γράψετε σχόλιο με την πόλη από όπου με παρακολουθήσατε, Σικάγο, Φιλαδέλφια, Χιούστον, Μπόστον, έτσι. Και να μου πείτε πρώτον τι σχολιάζετε για το βίντεο αυτό, ποια είναι η γνώμη σας, και δεύτερον τι συμβαίνει στην πόλη σας. Αυτά από μένα. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Να είμαστε καλά. Γεια σας. Tschüss.